νέα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τους υπερβολικά αγαπημένους μου καλλιτέχνες της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου και μόνο άποψη. Gary Moore. Τι και αν έφυγε ο άνθρωπος τόσο νέος από τη ζωή, μόλις τα 58 του χρόνια και τόσο άδικα, ήταν, είναι και θα είναι ένας από τους υπερβολικά λατρεμένους μου καλλιτέχνες. Σπουδαίος τραγουδιστής, ευέλικτος τραγουδοποιός, μα πάνω απ' όλα βιρτουόζος κιθαρίστας, αυτοδίδακτος. Το εύρος του παίξηματός του από σκληροτράχυλο, ηλικιώδες και πολύ θυμωμένο έως πολύ μελωδικό και γεμάτο συναίσθημα. Εκτός από τις κλασικές σπεσιαλιτές του αυτές της hard rock και της blues rock, είχε επεκταθεί και σε άλλα είδη μουσικής όπως η jazz fusion, το heavy metal και η πιο pop και ηλεκτρονική μουσική. Τεράστιος ο δισκογραφικός πλούτος που άφησε ο Gary Moore, ήταν πραγματικά μια μηχανή μουσικής παραγωγής. Ηχογράφησε γύρω στα 20 προσωπικά άλμπουμ, πέρα από τις συνεργασίες που έκανε με συγκροτήματα όπως η Thin Lizzy, Skid Row, η Collision 2 και η BBM. Άνετα θα μπορούσε κάποιος να χωρίσει, δισκογραφικά τουλάχιστον, την καριέρα του Gary στη hard rock περίοδο του που οριοθετείται από την αρχή της καριέρας του έως το 1989 περίπου και στην blues rock περίοδο του που οριοθετείται από το 1990 έως και το τέλος της καριέρας του. Ακριβώς αυτό θα κάνω και εγώ. Θα κάνω ένα βίντεο για τα άλμπουμς της πρώτης περίοδου του, της hard rock περίοδου, και ένα βίντεο για τα άλμπουμς της blues rock περίοδου. Σε αυτό το βίντεο θα εξετάσω την πρώτη περίοδο του και ξεκινάω με το Back on the Streets του 1978, το εντελώς προσωπικό debut το άλμπουμ του Gary Moore, μιας και το Grinding Stone που είχε κυκλοφορήσει το 1973 ήταν κάτω από την επωνυμία The Gary Moore Band. Πολύ συμπαθητικό άλμπουμ μεν, με τρομερά παίξιματα από τον Gary Moore και την ομάδα που τον περιστοιχίζει, ειδικά από τους drummers που χρησιμοποιεί εδώ ο Gary, τον Brian Downey και τον Simon Phillips, αλλά και κάπως περίεργο και ίσως ο λίγον τι ψιλοαχταρμάς θα έλεγα, μιας και δεν έχει ξεκάθαρο μουσικό προσανατολισμό. Καθώς από την ξεκάθαρη hard rock των Back on the Streets και Fanatical Fascists περνάει σε ηλικιώδη instrumental jazz rock κομμάτια όπως το Flight of the Slow Moose και το Hurricane, και ολοκληρώνεται με κάποιες εξαιρετικές power μπαλάντες όπως τα Don't Believe a Word, το Donna και το Parisian Walkaways, βέβαια, που παρεπιπτόντως είναι και η κορυφαία στιγμή του δίσκου, με lead vocals από τον Phil Lynott, και το οποίο όμως προτιμώ απείρως στη live εκτέλεση που υπάρχει στο Blues Alive με τη φωνή του Gary Moore. Fingers του 1983, το τρίτο προσωπικό άλμπουμ του Gary Moore, ένας classic hard rock δίσκος, και πώς να μην είναι όταν εκτός από τον ίδιο βέβαια στην κιθάρα παίζει σε αυτόν μια dream team. Ο Don Air είναι στα keyboards, Jimmy Bain στο μπάσο, Tommy Aldridge στα drums, ανεβασμένες ταχύτητες, φοβερή δουλειά από τον Gary στην κιθάρα, αλλά είναι και το μοναδικό άλμπουμ στο οποίο δεν ακούγεται καθόλου η φωνούλα του, παρά μόνο στο τελευταίο κομμάτι του άλμπουμ, και αυτό διότι στα lead vocals είναι ο πολύς Charlie Han ή Hun, Hiroshima, Nuclear Attack, Run to Your Mama και όποιος αντέξει, εξαιρετικά hard rock τραγούδια, και συμπάθαμε, αλλά το έχω στην έκδοση που το είχε κυκλοφορήσει κάποτε το περιοδικό Pop και Rock με τον τίτλο The Guitar Hero αντί για Dirty Fingers, και είναι και αλλαγμένη η σειρά των κομματιών σε σχέση με την αρχική έκδοση του δίσκου. After the War του 1989, το τελευταίο άλμπουμ της περίοδου που εξετάζουμε, της hard rock περίοδου του Gary Moore, μιας και από το επόμενο του άλμπουμ ο Gary θα στραφεί προς μάλλον την μεγαλύτερη του αγάπη, προς τα blues. Ίσως τα δύο πιο ενδιαφέροντα τραγούδια που υπάρχουν σε αυτό το δίσκο να είναι τα δύο που κλείνουν την κάθε πλευρά. Πρώτα το Lead Clowns, το τελευταίο τραγούδι της πρώτης πλευράς, στο οποίο ο Gary μοιράζεται τα lead vocals με τον Ozzy Osbourne, και είναι ένα ηρωνικό κατά κάποιο τρόπο τραγουδάκι για μπάντες της εποχής εκείνης που προσπαθούσαν να μιμηθούν τον ήχο των θρυλικών Led Zeppelin. Lead Clowns. Χαρακτηριστικότερο στίχος του τραγουδιού You Have Stolen from the Houses of the Holy, και είναι και ένα τραγούδι που έχει στοιχεία από το Kashmir, ένα από τα
πιο χαρακτηριστικά τραγούδια των Led Zeppelin, με τον κοφτό του ρυθμό και με τα έγχορδα που γεμίζουν εξαιρετικά μέσα το τραγούδι. Το Blood of Emeralds, το τελευταίο τραγούδι του άλμπουμ, σε κάπως έτσι κέλτικο στυλ, στοιχείο που έτσι κι αλλιώς είχε εισάγει στη μουσική του ο Γκάρι από τον προηγούμενο του δίσκο, από το Wild Frontier. Επίσης πολύ καλά τραγουδάκια είναι και το ομώνυμο, το After the War, αλλά και το Speak for Yourself. Wild Frontier του 1987, ένας δίσκος αφιερωμένος στον πρόσφατα για τότε αποθανόντα Phil Lynott, τον φίλο του Gary Moore, η απώλεια του οποίου σε συνδυασμό με την πρόσφατη για τότε επίσκεψη του Gary Moore στην πατρίδα του στο Belfast έχει άμεση επιρροή στο ηχητικό αποτέλεσμα του δίσκου και στην όλη κέλτικη ατμόσφαιρα. Το αθάνατο Over the Hills and Far Away ίσως είναι το highlight του άλμπουμ. Το The Loner φυσικά είναι από τα καλύτερα instrumental κομμάτια που έχουν γραφτεί ποτέ. Πολύ όμορφη διασκευή του Friday on My Mind. Φανταστικό κομμάτι το Take a Little Time. Το κομμάτι Wild Frontier, όνομα και πράγμα, και το ανεπανάληπτο Thunder Rising περικλεί όλη την ενέργεια και το συναίσθημα του μεγάλου αυτού καλλιτέχνη εν μέσω κιθαριστικής ομοβροντίας και σπαρακτικών φωνητικών. Corridors of Power του 1982, και μπορεί ο τίτλος του άλμπουμ να παραπέμπει σε power rock καταστάσεις. Είναι ένα power rock άλμπουμ, κατά το ίμιση όμως περιλαμβάνει ερωτικά τραγουδάκια, και μάλιστα από τα πολύ αγαπημένα μου είναι το Always Gonna Love You και το Falling in Love with You. Το Don't Take Me for a Loser είναι ένα άλλο πολύ ωραίο τραγουδάκι. Το End of the World είναι ένα ντουέτο με τον Jack Bruce των θρυλικών Cream, μια συνεργασία που θα επαναληφθεί αρκετά χρόνια αργότερα. Το Rockin' Every Night είναι πραγματικά ένας κεραυνός, μια ομοβροντία. Cold Hearted, το αργόσυρτο Cold Hearted, επίσης εξαιρετικό τραγουδάκι, και ίσως η μόνη αδύναμη στιγμή για μένα σε αυτό εδώ το εξαιρετικό άλμπουμ να είναι η διασκευή του Wishing Well, ενός τραγουδιού των Free. Εξαιρετική και η rhythm section που συνοδεύει σε αυτό το άλμπουμ τον Gary. Φυσικά ο Ian Pace στα drums, ο μόνιμος συνεργάτης του εκείνα τα χρόνια, Neil Murray στο μπάσο και ένας κύριος Tommy Eyre στα keyboards. Victims of the Future του 1983, το τέταρτο άλμπουμ του Gary Moore, ένα καταπληκτικό hard rock άλμπουμ που είναι από πολύ heavy και παραλυρηματικό έως πολύ μελωδικό και γεμάτο συναίσθημα. Συμμετέχει και εδώ ο Ian Pace στα drums, ο ex-UFO ο Neil Carter είναι σε κιθάρα και πλήκτρα, Bob Daisley στο μπάσο, εξαιρετική όλη η μουσική που συμμετέχουν εδώ, φανταστικά κομμάτια το ομώνυμο, το Victims of the Future, He is a teenage idol, he knows how to rock and roll. Εξαιρετικά δοσμένη και πολύ δυναμική διασκευή Shapes of Things to Come των Yardbirds. Συγκλονιστικό και το Murder in the Sky, οδή για τους 269 επιβάτες μιας πτήσης της Korean Airlines που σκοτώθηκαν την 1η Σεπτεμβρίου του 1983, καθώς η τότε Σοβιετική Ένωση κατέρριψε το αεροσκάφος που επιβαίνανε. Και εδώ βέβαια υπάρχει η πρώτη στουντιακή εκδοχή του Empty Rooms που λογικά δεν άρεσε στον Γκάρι. Γι' αυτό και στο επόμενο άλμπουμ του μας την ξανασέρβιρε πιο καλογιαλισμένη και πιο καλομιξαρισμένη και ομολογουμένως και σε πολύ καλύτερη εκτέλεση, οπότε πάρα πολύ καλά έκανε. Run for Cover του 1985, το πιο όριμο project της hard rock περίοδου του Gary Moore, στο οποίο είχε προσκαλέσει και ένα σωρό κολλητούς του, με πρώτο και καλύτερο τον Phil Lynott, με τον οποίο ως γνωστόν γνωριζόντουσαν από εποχής Thin Lizzy. Τώρα, δεν είναι ότι δεν θεωρώ τον Gary πολύ καλό τραγουδιστή, αλλά μου αρέσει που σε αυτό εδώ το άλμπουμ μοιράζεται τα lead vocals και με τον Phil Lynott αλλά και με έναν άλλον εκλεκτό καλεσμένο του, τον Glenn Hughes. Τα δύο τραγούδια στα οποία συνδράμει στα lead vocals ο Phil Lynott είναι πραγματικά συγκλονιστικά, το Military Man και το Out in the Fields, αντιπολεμικά και τα δύο, και πραγματικά το solo του Gary, το solo στην κιθάρα του Gary Moore στο πρώτο από αυτά είναι πραγματικά
εξίσου συγκλονιστικό και ανατριχιαστικό. Επίσης καταπληκτικά είναι και τα 3 κομμάτια στα οποία lead vocals κάνει ο Glenn Hughes με την απίστευτα ζεστή φωνή του, τα Reach for the Sky, Nothing to Lose και All Messed Up. Η εκτέλεση του Empty Rooms που υπάρχει εδώ είναι αυτή που μου αρέσει περισσότερο από αυτή που υπήρχε στο προηγούμενο άλμπουμ, στο Victims of the Future, και είναι και αυτή που έχει επικρατήσει και που ακούγεται περισσότερο είτε στα ραδιόφωνα είτε στα μαγαζιά. Empty Rooms, το οποίο ίσως και να είναι το πιο iconic τραγούδι του Gary Moore, ενώ επίσης πολύ όμορφη είναι και η power μπαλάντα που κλείνει τον δίσκο, το Listen to Your Heartbeat, με την φωνή του Gary Moore. Το λατρεύω πραγματικά αυτό το άλμπουμ και το είχα ευχαριστηθεί υπερβολικά στην εποχή του και θεωρώ ότι είναι το καλύτερο άλμπουμ του Gary Moore της πρώτης περίοδου του.